Δεν μπορώ να εξηγήσω εγώ τώρα γιατί εκπλήττεται ο Υπουργός γύρω από τη θέση του θέμα. Ίσως να πάρω την καλότροπη πλευρά, δεν έχει γίνει κατανοητό ότι όταν λέμε εμείς ότι είμαστε υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν εννοούμε το Διευθυντήριο, δεν εννοούμε όλους αυτούς που κυβερνούν τα κράτη και γνωρίζουμε πώς έχουν εκλεγεί, για να μην πω και η δική μας την κυβέρνηση, που είναι κυβέρνηση χάρη στις 50 έδρες. Αν δεν ήταν οι 50 έδρες το νοθευμένο εκλογικό σύστημα, δεν θα είχατε την πλειοψηφία. Είναι ολοφάνερο. Λοιπόν, κατά τον ίδιο τρόπο οι διάφορες κυβερνήσεις, οι οποίες τελικά συγκροτούν το Διευθυντήριο, το λεγόμενο Κομισιόν, η Κομισιόν παίρνει αποφάσεις που είναι εναντίον των λαών. Είμαστε υπέρ της Ευρώπης των λαών, της συνεργασίας των λαών. Θέλουμε να είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση όπως είμαστε και στην Ελλάδα. Δεν μπορούμε να πούμε επειδή είμαστε εναντίον της κυβέρνησης ότι πρέπει να φύγουμε από την Ελλάδα. Κατά τον ίδιο τρόπο που όλα τα κόμματα της αριστεράς στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, παρόλο που δεν συμφωνούν ούτε με τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας, ούτε με τις αποφάσεις της Ολομέλειας, ανήκουμε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, γιατί δεν μπορούμε να πάμε σε άλλο πλανήτη. Εδώ είμαστε, σε αυτό το πλανήτη είμαστε. Λοιπόν, να μην γίνεται σύγχυση. Και το δεύτερο δημοψήφισμα, το είπα και στην Ειδική Επιτροπή, μου θυμίζει τα δημοψηφίσματα της Χούντας. Λοιπόν, δημοψηφίσματα έκανε και η Χούντα και υποχρέωνε τον ελληνικό λαό να λέει ότι αυτή είναι η βούληση του ελληνικού λαού. Λέω, μου θυμίζει. Δεν λέω ότι είναι ακριβώς το ίδιο, αλλά μου θυμίζει. Και εδώ είναι φανερό το γεγονός. Μόλις έγινε το δημοψήφισμα το πρώτο και είπε την πραγματική του βόληση, τρέξανε όλοι να το ανατρέψουν. Τα γνωρίζουμε αυτά, γνωρίζουμε τα παρασκήνια, γνωρίζουμε όλες τις μεθόδους οι οποίες γίνονται για να ανατραπεί η αρχική βούληση του Ιρλανδικού λαού που ήταν το πρώτο δημοψήφισμα. Ευχαριστώ. Σεβαστέ κύριε Γλέζο, αντελήφθην τις διευκρινήσεις σας, αλλά θα έλεγα ότι οι διευκρινήσεις σας μεγαλώνουν τους φόβους μου για αυτό που είπα πριν, ότι το κόμμα σας διολυσθένει σε έναν αταβιστικό αντιευρωπαϊσμό. Διότι δεν δέχομαι την έννοια του Διευθυντηρίου, δηλαδή να αμφισβητήσουμε τη δημοκρατική νομιμοποίηση όλων των κυβερνήσεων των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Επιτροπή βεβαίως δεν είναι εκλεγμένη, αλλά δεν αποφασίζει η Επιτροπή ή η Κομισιόν. Αποφασίζουν οι 27 υπουργοί ή πρωθυπουργοί και ακόμα και η Κομισιόν βρίσκεται υπό τον έλεγχο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Όταν λοιπόν αμφισβητείτε, όχι την ουσία, γιατί εγώ αναγνωρίζω το δικαίωμα να διαφωνείτε και εγώ διαφωνώ σε πάρα πολλά από αυτά που αποφασίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά να αμφισβητείτε τη δημοκρατική νομιμοποίηση του ευρωπαϊκού οικοδομήματος, θα δεχόμουν να μου πείτε, γιατί και εγώ το λέω, ότι πρέπει να υπάρξει ακόμα μεγαλύτερη έμφαση ότι υπάρχει ένα δημοκρατικό έλλειμμα. Αλλά άλλο αυτό και άλλο να μιλάμε για διευθυντήριο με την έννοια ότι δεν είναι δημοκρατικό και είναι και υποτιμητικό, αν θέλετε, και για τον Ιρλανδικό λαό να συγκρίνουμε το δεύτερο δημοψήφισμα, στο οποίο ελεύθερα ο Ιρλανδικός λαός, για τους δικούς του λόγους, ψήφισε υπέρ, μετά τις διαβεβαιώσεις ή δεν ξέρω μετά από ποια άλλη σκέψη, να το συγκρίνετε τώρα με το δημοψήφισμα της Χούντας. Το θεωρώ υποτιμητικό και για τον Ιρλανδικό λαό. Ο κύριος Δίτσας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, δεν έχει σημασία